ευχηθείτε στον εαυτό σας και στις συναθλήτριές σας για τη σημερινή ημέρα του διαγωνισμού? Καλή τύχη, να βάλουμε τα δυνατά μας, Θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλη την ομάδα και πιστεύω ότι θα τα πάμε καλά. Πιστεύω ότι και εγώ και όλοι είμαστε πολύ καλές, θα τα πάμε μια χαρά και θα κερδίσουμε. Αισθάνομαι πολύ ωραία και πολύ όμορφα, γιατί πιστεύω ότι θα είναι ωραία και θα έχουμε μια ωραία εμπειρία. Πιστεύω ότι θα νικήσουμε. Μια φορά που θα διαγωνιστούμε αξίζει. Νιώθω ενθουσιασμό και πιστεύω ότι θα νικήσουμε και θέλω να κάνουμε και άλλες φορές αυτή, να νιώθουμε και άλλες φορές αυτή την εμπειρία.